Να βάγει ο διαγωνισμό που είχε προκήρυξει ο Δημό Πάτρεων για την κάλυψη των πολυσύχνα των παραλίων τη Πάτρα με ναύαγο σώστε. Καμία εταιρεία δεν εκδήλωσε ενδιαφέρον για να αναλάβει το έργο τη ναύαγο σωστική κάλυψη, στι οποίε, σύμφωνα με το νέο νόμο, πρέπει από την 1η Ιουνίου να διαθέτουν ναύαγο σώστε και τα απαραίτητα μέσα για την προστασία των λουωμένων. Ο διαγωνισμό αυτό κατέστη άγωνο, διότι δεν υπευλήθη καμιά προσφορά. Στα πλαίσια επίσης της σήμερα νομοθεσίας, εμείς υποχρεούμαστε να επαναφέρουμε τον διαγωνισμό αυτόν. Γι' αυτό και έγινε ματέως του προηγούμενου διαγωνισμού και με απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής, επειδή κατέστη άγωνος, προχωρήσαμε σε νέο διαγωνισμό, που η καταληκτική ημερομηνία είναι 4 Ιουνίου. Παράλληλα, και επειδή μήπως και δεν υπάρχει ξανά καμιά υποβολή προσφοράς, έχουμε προχωρήσει στη διαδικασία και με αναμόρφωση του προϋπολογισμού, περνάμε το κονδύλι αυτό που θα απαιτηθεί προκειμένου να κάνουμε προσλήψεις ναυαγοσωστών για να έχουμε τους ναυαγοσώστες στις παραλίες, στις πολυσύχνατες παραλίες, όπως βλέπετε από την νομοθεσία. Σήμερα περνάμε την αναμόρφωση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Θα πρέπει να ξέρουμε όμως ότι υπάρχει μια μεγάλη δυσκολία σε σχέση με το αν υπάρχουν εργαζόμενοι που να έχουν την ειδικότητα αυτή όπως προβλέπεται για τα τυπικά προσόντα. Υπάρχει μια δυσκολία αυτή. Πιστεύουμε να ξεπεραστεί, θα δούμε βέβαια. Και από την άλλη πλευρά όμως δεν θα πρέπει να παραγνωρίσουμε το γεγονός ότι ναι μεν ο Δήμος σύμφωνα με την κείμενη νομοθεσία υποχρεούται να έχει τους ναυαγοσώστες, πλην όμως από την άλλη πλευρά καμιά οικονομική βοήθεια δεν υπάρχει από το κράτος και ένα ποσό 265.000 που είναι αντιστοιχεί στο Δήμο Πατρέων είναι από ιδίους πόρους. Εμείς βεβαίως με έγγραφά μας και παραστάσεις μας ζητούμε να υπάρχει μια χρηματοδότηση διότι δεν μπορεί να ανταπεξέλθει ο Δήμος από μόνος του όπως επίσης και πάρα πολλοί Δήμοι της χώρας. Ακόμα και η ΚΕΔΕ δηλαδή έχει στείλει έγγραφο προς την κυβέρνηση ζητώντας την οικονομική ενίσχυση των Δήμων διότι πάρα πολλοί Δήμοι θα μείνουν χωρίς ναυαγοσώστες. Η καλοκαιρινή σεζόν ξεκινά λοιπόν και για αρχή οι ναυαγοσώστες δεν θα βρίσκονται στη θέση τους από την 1η Ιουνίου. Ενώ ο Δήμος προχωρά σε δεύτερο διαγωνισμό. Εμείς δεν έχουμε μείνει καμία φορά χωρίς ναυαγοσώστες. Πληρώνουμε τα έξοδα από ιδίους πόρους. Αλλά από την άλλη μεριά, αυτή τη στιγμή δεν υπήρχε καμιά προσφορά. Σύμφωνα με την νομοθεσία, αυτό που θα πρέπει να κάνουμε είναι να επαναλάβουμε το διαγωνισμό. Και, εν πάση περιπτώσει, παίρνουμε και τα μέτρα στην περίπτωση που και πάλι δεν υπάρχει καταστεί άγωνος τέλος πάντων, να έχουμε τη δυνατότητα μέσω των προσλήψεων αυτών των εποχικών ειδικοτήτων αυτών που απαιτούνται για να έχουμε τους ναυαγοσώστες στις πολυσύχνατες παραλίες. Και βεβαίως είναι οικονομικοί οι λόγοι οι οποίοι δεν συμμετέχουν από ό,τι πληροφορούμαστε, διότι όλα αυτά τα απαραίτητα που θα πρέπει να υπάρχει οποιαδήποτε ναυαγοσωστική σχολή που προβλέπει η νομοθεσία για αυτούς θεωρούνται ότι είναι πάρα πολύ, ανεβαίνει πάρα πολύ το κόστος και κατά συνέπεια δεν μπορούν όπως λένε να συμμετάσχουν σε μια διαδικασία με αυτό το ποσό. Εμείς θεωρούμε από την άλλη πλευρά ότι η ναυαγοσωστική θα πρέπει να είναι με χρηματοδότηση των Δήμων από το κράτος προκειμένου να έχουν τη δυνατότητα. Σε κάθε περίπτωση όμως έχουμε ζητήσει χρηματοδότηση. Προχωράμε στη λύση αυτή των προσλήψεων. Σύμφωνα με τον αρμόδιο αντιδήμαρχο Διονύση Πλέσσα, ο Δήμος έχει δρομολογήσει τις επόμενες ενεργείες του, στις οποίες θα προχωρήσει στην περίπτωση που βουλιάξει και ο δεύτερος διαγωνισμός.